Γεια σας, είμαι ο Κωνσταντίνος Γαβαλάς και ήρθα σήμερα να παίξω «Θα σου βάλω κουλούρα». Φιλουλίνια, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα «Θα σου βάλω κουλούρα». Σήμερα κοντά μου έχω καλεσμένο ένα παιδί, έναν καλλιτέχνη μοναδικό που δεν είναι άλλος από τον Κωνσταντίνο Γαβαλά. Ένα χειροκρότημα για τον Κωνσταντίνο. Είστε έτοιμος να σου βάλω κουλούρα? Όχι. Θέλω να μου πεις έναν ηθοποιό, ναι, που ενώ αρέσει σε όλο τον κόσμο και τον βρίσκουν πολύ καλό, εσένα δεν σου αρέσει πολύ. Από ξένους, γιατί Έλληνα δεν θα πω. Αλλά ξέρεις. Σίγουρα. Διηγήσου μας την πρώτη σου εμπειρία από ακρόαση ή δοκιμαστικό. Θα πάει για τον Ορέστη στο Γιάννη του Χουβαρδά. Όχι για να κάνεις τον, για να κάνεις τον Ορέστη. Όχι. Όχι. Για να κάνεις χορό. Ναι. Πήγα και έκανα ένα αυτοσχεδιασμό, ο οποίος ή θα μου έλεγε «Σε θέλω» ή θα μου έλεγε «Μην ξαναπεράσεις από το θέατρο». Τι έκανε? Έκανα αυτοσχεδιασμό την ίστα. Την ίστα. Την ίστα, ναι. Αλλά ήταν η ίστα που με έπαιρνε ο ύπνος όρθιο, χασμουριόμουν, έπεφτα κάτω. Έβγαζα την μπλούζα μου και έβλεπα όνειρο ότι κάνω σεξ. Καθώς έκανα σεξ, μετά έβγαζα την τσέπη ένα τσιγάρο, το άναβα και εγώ μου να χάρισα να χορεύω τη φιντελή. Από την κίνηση μετά κατέληγα στην μπερλέκη, μετά κατέληγα στο και ξύπναγα. Και σε πήραν, έτσι. Ναι. Ωραία. Πεθαίνεις. Πες, πας στον παράδεισο. Πες, ναι. Σου ανοίγουν. Μπαίνεις μέσα. Ποιο τραγούδι παίζει? Το Paradise City. Σε ποια ταινία ή σειρά, ναι, θα ήθελες να έχεις παίξει? Στο νησί. Α, ωραία. Λεπρό. Θα έκανες σχέση μαζί σου? Φυσικά. Με τίποτα, όχι. Πάμε. Γρήγορες απαντήσεις, ναι, σε διλήμματα που θα σου θέσω. Οχου. Έτοιμος? Τρεις χάριτες φιλαράκια. Φιλαράκια. Ελένη Μενεγάκη ή Αναβίση? Αναβίση. Ζαμπόν ή τυρί? Ζαμπόν. Δεξιά ή αριστερά? Δεξιά. Ιόνιο ή Αιγαίο? Αιγαίο. Κινέζικο ή Ιταλικό? Κινέζικο. Καναπές κρεβάτι? Καναπές. Κιθαρίστα ή ντράμερ? Κιθαρίστα. Τιβέ ή τιβέπα? Τιβέ. Τιβέ ή τιβέπα? Τι σημαίνει η λέξη επαΐων? Σημαίνει ότι είναι πάνω από τον Ίωνα. Ποιον Ίωνα? Το δραγούμι. Είναι ο ειδικός γνώστης ενός αντικειμένου σε πολύ μεγάλο βαθμό. Καλά, πάρε μια κουλούρα, βασικά έχεις καεί. Είσαι έτοιμος μόνο για το γύρο μπόνους? Ναι. Ποιος ηθοποιός υποδίθηκε στα εγκλήματα τον παππού Αριστίδη? Χριστέ μου, δεν το πιστεύω. Αθηναόδωρος Προύσαλης. Μπράβο, ο Προύσαλης. Καλημέρα σας. Και συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Τι προϊόν στη διαφήμιση του είχε στο τέλος το σλόγγαν «Να την ακούτε την Ιβέτ»? Σαμπουάν. Εντάξει, δεν πειράζει, κάηκες, Κωνσταντίνε μου, ήταν τα κραγιόν Μάντισον. Κωνσταντίνε, σε ευχαριστώ πολύ που ήσουν στο «Θα σου βάλω κουλούρα». Εγώ ευχαριστώ.